Τι μαγείρευαν, τι μαγειρεύεται. Βάζουμε στη φωτιά κατσαρόλες και καζάνια και φτιάχνουμε πιάτα με πατροπαράδοτες συνταγές και υλικά από τα χωράφια μας, τα βοσκοτόπια μας και τις θάλασσές μας. Κάποιες φορές πάλι προσθέτουμε στη μαγειρική μας εύγευστες νότες που αγοράζουμε από άλλους τόπους, κοντινούς ή μακρινούς. Όλα μαζί συνθέτουν την περίφημη κουζίνα μας και μας φέρνουν γύρω από το τραπέζι κάθε μέρα και σε όλες τις σημαντικές στιγμές της ζωής μας. Ελάτε κι εσείς να τη δοκιμάσετε. Τα Χριστούγεννα ζυμώνουμε το χριστόψωμο και στους γάμους τις κουλούρες. Στη λύπη μας ο άρτος μας παρηγορεί και όταν γεννιέται ένα παιδί εκφράζουμε τη χαρά μας σπάζοντας τη στάμνα. Τα σκεύη, το φαγητό, οι συνήθειές μας είναι πολύτιμοι σύντροφοι. Όπου μας πάει η ζωή, τα φέρνουμε μαζί μας να ποτίζουν τις αναμνήσεις μας και να γεμίζουν με στιγμές χαράς τις μέρες μας. Τι μαγείρευαν, τι μαγειρεύεται. Μουσείο Νεότερου Ελληνικού Πολιτισμού.